εκτίμησετε τους υπολογισμούς που έκαναμε, παίρνοντας από το 2000 ως το 2008, που υπάρχει μια ροή και παίρνουμε άρα μέσα σε 11 χρόνια το μέσο όρο, βρίσκουμε ότι το μήνυμο, η καρκινοβαθής είναι 3.500. Κάθε χρόνο, νέα περιστατικά. Ενώ αυτοί οι αδειόφοβοι λένε ότι η καρκινοβαθής είναι μόνο 2.200, 2.100, κάθονται 2.200 κλπ. Γιατί τα λένε αυτά? Διότι με τόσους λίγους δεν χρειαζόμαστε ένα άλλο ακτινοθεραπευτικό. Εάν πάμε τώρα στην επόμενη σελίδα, στη 10 σελίδα, θα δείτε κάτι άλλο. Έπιασα το τι αναφέρει το αγκολογικό της Τράπεζας Κύπρου, αυτά τα βρίσκεται στο ίντερνετ. Δηλαδή δεν είναι δικά μου. Και έπιασα και έκανα τους υπολογισμούς με βάση το πόσοι καρκινοπαθείς πρέπει να γίνονται ακτινοθεραπεία. Τι εννοώ τώρα? Λέγεται διεθνώς ότι οι θεραπείες καταρχήν είναι δύο. Οι βασικές θεραπείες εννοώ για ένα καρκινοπαθή. Η μια είναι η ογκολογία παθολογία που είναι η χημειοθεραπεία και η άλλη είναι η ακτινοθεραπεία, ογκολογία ακτινοθεραπεία. Άρα ουσιαστικά είμαστε πάνω σε δύο πλάνα. Το 70% των καρκινοπαθών, άλλοι λένε το 75, άλλοι λένε το 65, το 65% των καρκινοπαθών θα πάνε να κάνουν ακτινοθεραπεία. Θα χρειαστούν ακτινοθεραπεία. Τι σημαίνει αυτό το πράγμα τώρα και τι είναι αυτός ο λογαριασμός? Εάν πιάσουμε το 65% και το βάλουμε στο πληθυσμό των νέων περιστατικών, των νέων καρκινοπαθών δηλαδή, θα δούμε ότι για το 2012 παραδείγματος χάρη έπρεπε να γίνουν περίπου 2.292 άτομα έπρεπε να κάνουν ακτινοθεραπεία. Εάν πάτε πιο πάνω, θα δείτε ότι η Τράπεζα Κύπρου λέει ότι έκαναμε σε 1.400. Σημαίνει σε 800-900 άτομα δεν έκαναν ακτινοθεραπεία. Γιατί δεν τους έκαναν ακτινοθεραπεία? Γιατί δεν έχουν μηχανήματα. Και το αποδεικνύουμε με τα έγγραφα παρακάτω των ιδίων. Ότι δηλαδή, όποιος κάτσει να διαβάσει εδώ το περιοδικό, θα δει ότι... Με συγχωρείτε να... Θα δει ότι ήδη παραδέχτηκα ότι τα μηχανήματα είναι λίγοι. Όσοι είδατε πριν λίγες μέρες, στις 10 του μηνός, τον Ανδρεόπουλο, επαναδείχθηκε ότι το μήνυμο είναι 5 που πρέπει να έχει η Κύπρος. Η Τράπεζα έχει 3. Και τον τρίτο το απέκτησε μέσα του 2010. Όσοι παρακολουθήσαν τον Αδάμου 3 μέρες μετά, πρώτα έβγαλε με εμένα το Κάπιτα, στις 7 του Γενάρη έβγαλε με εμένα, στις 10 έβγαλε τον Ανδρεόπουλο και στις 13 έβγαλε τον Αδάμου. Αυτά τώρα τα έστειλα απόψε στο ίντερνετ, έστειλα τα βίντεο και τα τρία για να τα δείτε, για να αντιληφθείτε. Το λέει ψέματα σε αυτόν τον τόπο. Παλά μου είπε ότι τα 7 χρειαζόμαστε τα. Εάν πάτε τώρα στη σελίδα 23, θα δείτε έναν έγγραφο. Είναι ο καθηγητής ο Πισάκας. Ο καθηγητής ο Πισάκας είναι αντιπρόεδρος των ογκολόγων ακτινοθεραπευτών Ελλάδος. Είναι σύμβουλος του Υπουργού στην Ελλάδα. Είναι διευθυντής κλινικής στο Αλεξάνδρα. Παράλληλα ήταν σύμβουλος του Υπουργού προηγουμένως του Μαλά. Και έκανανε σύσκεψη στις 20 του Γενάρη το 2012. Θα το δείτε στην επιστολή αυτή.
Και τι λέει, σε λίγο, ότι επαναδέχτηκαν ήδη η Τράπεζα Κύπρου, δηλαδή, στη σύσκεψη που έγινε παρουσία του Υπουργού, παρουσία του Υπουργού της Τράπεζας Κύπρου, του Ανδρεόπουλου, επαναδέχτηκαν ότι το μήνυμα που χρειάζεται η Κύπρος στη χειροτέρα περίπτωση είναι 6,5 γραμμικούς επιταχυντές. Αλλά επειδή το 6,5 δεν μπορεί να γίνει, δεν μπορούμε να βάλουμε μισό γραμμικό επιταχυντή, είπαν να βάλουμε 7. Συμφωνήσαν απόλυτα και έφυγε πρακτικά. Και το γράφει εδώ, κάτω-κάτω, ο κύριος της Σάκας, ότι συμφωνήσαμε το αυτό το πράγμα. Και όπως θα δείτε, συμφωνήθηκε και βγήκε ακολούθως, μάλιστα πριν από αυτό, πήγαινε αμέσως η κυρία Στέλλα και δημιούργησε θέμα στην Βουλή και στις 16 του Φεβρουαρίου του 2012 κάλεσε μας να πάμε ξανά η Κοινοβουλευτική Επιτροπή Υγείας. Εκεί μας είπαν ότι βγήκε και το αυτό που με ενόχλησε πάλι σήμερα και το είπα ο κ. Κωνσταντίνο, ο πρόεδρος της Κοινοβουλευτικής Επιτροπής Υγείας, και έχω και αυτό το βίντεο, έφυγε και είπε μαζί με τον κ. Μαλά ότι είναι απαραίτητα να γίνουν τα δύο ακτινοθεραπευτικά εδώ και τώρα, στη Λευκοσία και στη Λεμεσό. Και πράγματι, εάν πάτε στη σελίδα 47, θα δείτε το σχέδιο που ετοιμάστηκε με έξοδα του συνδέσμου και με μεγάλη ο αρχιτέκτονας που το έκαμε, αυτός που έκαμε 40 νοσοκομεία, και μεταξύ αυτών των νοσοκομείων έκαμε το νοσοκομείο Λευκοσίας και της Αμοχώστου. Είναι Κύπριος και μας το έκαμε, δηλαδή ουσιαστικά ούτε τα αυτά δεν πληρώσαμε. Με σύμβουλους, τρεις καθηγητές που την Ελλάδα, και εδώ θα δείτε το πράσινο. Το πράσινο είναι αυτό που είναι αυτή τη στιγμή το εξωτερικά ιατρία, και θα δείτε εδώ στην άκρα που έχει τρία δωμάτια, εδώ θα μεταφέρουν το μηχάνημα, το Pantac, που αν πάτε στη σελίδα 5, είναι αυτό το μηχάνημα, το οποίο εφυλάμε στο παλιό το νοσοκομείο, ώστε να ετοιμαστεί το κτίριο, τούτο που είδατε εδώ. Μόλις ετοιμάστηκε το κτίριο και ετοιμάστηκε να το φέρουμε, εξαφανίστηκε το μηχάνημα στη διαδρομή. 300.000. Κάναμε καταγγελία στην αστυνομία, κανένας δεν ξέρει τίποτε. Εάν πάτε τώρα στη σελίδα, την επόμενη, σελίδα 7, θα δείτε κάτι μπουρτόζες. Οι μπουρτόζες εδώ επήγανε και καταστρέψανε δύο ακτινοθεραπευτικά μηχανήματα κομβαρτίου που εφυλάσσονταν για να μεταφερθούν στο νέο νοσοκομείο. Αξίας 1 εκατομμυρίου. Και 300 το άλλο είναι 300. Έκαναμε καταγγελία στην αστυνομία. Ορίστε. Όταν μας έκανε καλά τα φυλάσσια στο νοσοκομείο, δεν υπήρχε κάποιος υπεύθυνο το οποίο να ξέρει τις κοτάδες, σημείο, είναι αυτά τα μηχανήματα, να ενημερώσει τα μηχανήματα και να πει, κοιτάξτε, να δείξετε τι είναι. Σας φαίνεται λίγο περίεργο, ναι. Λοιπόν, ο χώρος εκείνο εκλειδωνόταν με δύο κλειδιά. Με δύο κλειδιά. Για να ανοίξει ο χώρος εκείνος, έπρεπε να πάνε δύο διαφορετικοί άνθρωποι. Ένα στο νοσοκομείο και ένα στο Υπουργείο Υγείας, και να ανοίξουν αυτό και να κάνουν. Όταν τα καταγγέλνουμε αυτά τα πράγματα, ψάχνουν μας εδώ, ανάδεια, ναι. Ένα εκατομμύριο. Ναι. Και το άλλο, στο Πακιστάν. Ναι. Οκ. Σλαμαμπάτ. Οκ. Είναι ο κύριος Περζίης για να έρθει για αυτό το λόγο. Έπρεπε να πάσει δύο άτομα να ανοίξουν. Λοιπόν, πώς γίνεται.
να ανοίξουν δύο άτομα, να πιάσουν το ένα το μηχάνημα να το μεταφέρουν στο νοσοκομείο και να εξαφανιστεί στον δρόμο και μετά να δώσουν οδηγίες στις μπουλντόζες, καταστρέψετε τα δύο μηχανήματα. Και να μου λένε ο τέος υπουργός, ο Χρήστος ο Πατσαλίδης, θα τους κλείσω, θα τους πάρω φυλακή, θα κάνω. Περίμενα μέχρι τον Ιούλιο. Οπότε όταν είδα Ρόκι με περιπέζει, επειδή στην αστυνομία και στο αρχηγείο παρακαλώ, ο υπαρχηγός της αστυνομίας ήταν γνωστός μου και του λέω έρχομαι πάνω να σου δώσω μια έκθεση. Εφώναξε και τον αρχηγό του CID, πώς το λέμε στο CID στα ελληνικά δικηγόρα. Τμήμα ανιχνεύσεως εγκλημάτων. Το τμήμα ανιχνεύσεως εγκλημάτων. Έρχεται και λέει, κύριε Αντρέου, θα κάνουμε. Ξαφνικά μαθαίνω πού βρίσκεται το ένα μηχάνημα που εξαφανίστηκε. Πάω στην αστυνομία, του λέω, εγώ είναι στον τάδε τόπο, πηγαίνετε τώρα. Ξέρετε τι έγινε. Έκλεισε ένα φτασμένα υπόθεση. Επανέρχομαι στο σχέδιο. Κύριε Αντρέου, απλώς να πούμε ότι όταν πηγαίνει στο Capital ο κύριος Αντρέου, ο Θωμάς ο Παΐσης, ο δημοσιογράφος, επειδή έψαξε το θέμα και επειδή το ακούνται λίγο έτσι απίστευτα και μπορεί να το πιστεύσει κάποιος, απλώς να πούμε ότι ο Θωμάς ο Παΐσης στην εκπομπή που είναι μέσα στο πράγμα, διεύρεται μέσα στο YouTube, λέει ότι επικοινώνησε με την αστυνομία, τους είπε για το που δηλώνει ο κύριος Αντρέου, εάν εσταθούν και αν ένα μηχάνημα αξίας 300.000 χάθηκε και καταγγέλθηκε στην αστυνομία και ο Θωμάς ο Παΐσης μέχρι σήμερα δεν είχε απάντηση με την αστυνομία. Δηλαδή υπάρχει επίση το πράγμα, αυτή είναι η επίσημη θέση της αστυνομίας. Ούτε ο Γενικός Εισαγγελέας μου απάντησε. Άλιστα. Κανένα σχόλιο. Ο πρώην. Να κάνουμε τώρα πρέπει να πάρω και να λέω την εβδομάδα να πάρω το περιοδικό εκεί. Τώρα. Όταν στο 2012 αναφέρθηκα προηγουμένως, έγινε από όλους, έγινε στην Βουλή μια σύσκεψη και όλοι, ακόμα και η Στέλλα Κυριακίδου, ανεβάστηκε να παραδεχτεί ότι πρέπει να γίνουν τα δύο οικολογικά. Βγήκαν και το είπανε και ο Κωνσταντίνου και ο κύριος Μαλάσης στις τηλεοράσεις. Και δόθηκε η οδηγία να ξεκινήσουν αμέσως τα έργα. Πραγματικά, για τη Λευκοσία και για τη Λεμεσό. Ήταν εγκεκριμένα το κονδύλι. Κρατικά και τα δύο. Το ένα είναι στο Γενικό Νοσοκομείο Λευκοσίας που υπήρχε ο χώρος. Ξέχασα να σας πω ότι στο Γενικό Νοσοκομείο Λευκοσίας έχει ένα τεράστιο χώρο. Είναι 3.100 τετραγωνικά μέτρα, είναι κάτω από το παραπληγικό και κάτω από το ογκολογικό που έχουμε τώρα, το θάλαμο. Και τι έγινε. Αυτό ο χώρος θα γινόταν στρατιωτικό νοσοκομείο και καταφύγιο. Αλλά όταν πήγαμε να ενταχθούμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, μας είπανε ότι δεν επιτρέπεται να κάνουμε στρατιωτικό νοσοκομείο σε ένα νοσοκομείο πολιτικό και γι' αυτό πηγαίνετε στη σελίδα 44. Γι' αυτό λέει πρέπει να καταργηθεί. Όταν το μάθα εγώ και έρχεται τώρα και ο Πρεντίκης να σας τα βεβαιώσει, όταν το έμαθα εγώ, με πιάσε ο αρχιτέκτονας, ο Φεραίος. Και μου λέει, Χρήστο, περιπέτουσε ότι δεν έχει χώρο για να γίνει ακτινοθεραπευτικό. Έχουμε 3.000 τετραγωνικά. Ακούστε την ιστορία. Ζητώ να πάω να το δω. Μου λένε, απαγορεύεται γιατί είναι εργοτάξιο. Ήταν εργοτάξιο τότε, ήταν πριν να λειτουργήσει το νοσοκομείο. Ήταν εργοτάξιο τότε, πράγματι ήταν εργοτάξιο. Και απαγορεύεται. Ήταν τότε που έκαμπνα τις
ακόμα έκανα την απεργία στην πλατεία Ελευθερίας, όπως θυμάστε, όσοι θυμάστε, που έκανα 182 μέρες εκεί στην πλατεία Ελευθερίας, πάλι για τον ίδιο σκοπό. Μα λένε δεν επιτρέπεται. Και έπιασα τον Γιώργο τον Περδίκη και του λέω, ρε Γιώργο, το και το. Πιάνει τηλέφωνο ο Γιώργος και του λέει, κύριε, θέλω να έρθω να επισκεφτώ τον τάδε χώρο. Του λένε, η εργοτάξιο δεν επιτρέπεται, πρέπει να πάρεις άδεια από γενικό. Τηλεφώνησε στο γενικό, πρέπει να πάρεις άδεια από τον υπουργό. Τηλεφωνά στον υπουργό, λέει, είναι εργοτάξιο και δεν δικαιούται. Μου λέει, Χριστό, το και το. Του λέω, να το έκαμε μια επιστολή και την υπόγραψε να και στείλε και τι λέω μέσα. Ένα εργοτάξιο, στο οποίο εργάζονται Τουρκοκύπροι. Πάρα πολλοί Τουρκοκύπροι. Επιτρέπεται να μπαινοβγαίνουν όλοι οι Τουρκοκύπροι μέσα. Ένα βουλευτής δικαιούται να πάει οπουδήποτε, ακόμα και σε ένα στρατόπεδο, στην ΚΙΤ, παντού. Δεν δικαιούται να πάει σε ένα νοσοκομείο το οποίο θα λειτουργήσει σύντομα. Γι' αυτό του λέμε, θα έρθουμε την Τετάρτη, η ώρα 12 το μεσημέρι, εκεί με τηλεοράσεις. Οπότε τηλεφωνούν μας, τηλεφωνούν του Περδίκη, εντάξει, έλα. Πάμε να πάμε, και εγώ μαζί με τον Γιώργο, και εκεί ξαφνικά δεν μου επιτρέπουν εμένα. Είχαν τη φωτογραφία μου. Εκεί δεν επιτρέπεται ο κύριος να περάσει. Γιατί δεν επιτρέπεται, έχουμε οδηγία, λέει ο Φουρός και και δεν επιτρέπεται. Του λέω, Περδίκης, κύριε, εγώ δεν πάω χωρίς τον κύριο Αντρέου. Πάω να ειδοποιήσω τις τηλεοράσεις, εντάξει. Περίμενε να ειδοποιήσω τη διεύθυνση, η οποία εντάξει να περάσει. Δεν περάσαμε, πία. Ξέρετε που είναι η διεύθυνση του νοσοκομείου τώρα. Πού είναι η καφετέρια στο νοσοκομείο? Μόλις μπείτε μέσα δεξιά η καφετέρια. Πίσω από την καφετέρια είναι η διεύθυνση του νοσοκομείου. Επίαμε και αμέσως. Εξηγήσαν μας τι θα γίνει με το νοσοκομείο και λοιπά και τους είπαμε, εντάξει, εμείς ήρθαμε να δούμε και το υπόγειο. Μα ποιο υπόγειο? Έχει έναν υπόγειο στον τάδε τόπο. Αν ξέρουμε, ο διευθυντής τώρα. Και ρωτάτε τον άλλο που ήταν τρεις, δεν ξέρουν κανένας που ήταν. Του λέω, ακούστε να σας πω. Θα πάω να φέρω τα αρχιτεκτονικά σχέδια, γιατί έδωσε μου τα ο Φεραίος εμένα. Θα πάω να φέρω τα αρχιτεκτονικά σχέδια, να σας δείξω που είναι, όπως δεν είναι, ξέρετε εσείς. Λέει, σταμάτα κύριε, ένα λεπτό ξέρω, να φέρουμε κανέναν παλιό που εδώ μέσα που ξέρει. Και ποιον έφερε ένα. Λοιπόν, ξέρετε που είναι η καφετηρία, έτσι. Επήγαμε για μέσα στην καφετηρία, επήραμε στις πρώτες βοήθειες, δηλαδή ακριβώς που την άλλη πάντα, κατεβάσαμε κάτω στο υπόγειο, καθηγητή λέγαμε, είδες πόσο μακριά είναι κύριε Ανδρέου, είδες πού να κουβαλούμε τους καρκινοπαθείς, είδες πόσο μακριά, συνέχεια. Επήγαμε στις πρώτες βοήθειες, κατεβάσαμε κάτω στο υπόγειο. Επήραμε, σου λέω, δεν που με στήσανε. Περίμενε να τη Μαρία μου. Επήραμε στις πρώτες βοήθειες, εγκατεβάσαμε σε έναν υπόγειο κάτω, εφέραμε όλο κοντά και μπήκαμε σε έναν τεράστιο χώρο που ήταν τούτο που είδατε για μέ. Έως πάντων είδαμε το, του λέω, μα καλά, γιατί μάλα λέω ότι είναι συγχωρώ. Κοίταξε τόσα τετραγωνικά μέτρα, μα πού θέλει να μπαίνω. Όποιος πάει για μέ, έχει χώρο για να μπαίνω φορτηγά μέσα. Κατεβήκαμε εν τω μεταξύ μου τη σκάλα. Κατεβάσαμε αυτή τη σκάλα. Όταν τελειώσαμε, πήγαμε λέει να έχουμε πάει στα σερ. Εγώ, χωρίς να καταλάβω, διότι δεν ξέρα, έτσι έλυσα το κουμπί ένα. Λέω, αφού είμαστε κάτω, πάμε στο ένα, το. Ξέρετε που ευκήκα. Στον κορολογικό. Ήταν ακριβώς που κάτω, με πήρανε 500 μέτρα εκεί, με φέραν 500 πίσω, να μου λέει συνέχεια ότι δεν υπάρχει. Τέλος πάντων, μετά από αυτό, επιτύχαμε, έκαναμε αυτά τα σχέδια. Το λοιπόν, επανέρχομαι στο σχέδιο. Εδώ ετοιμάστηκε
να μπουν τρεις γραμμικοί επιταχυντές. Αυτά τα σκούρα που βλέπετε είναι οι επιταχυντές όλος αυτός ο χώρος. Και για πρώτη φορά στην Κύπρο δεν έχουμε κλινική πόνου στην Κύπρο. Οι γιατροί κλινικοί που λένε ότι είναι του πόνου είναι μόνο για χάρτια. Μόνο αυτή που εφέραμε στην Ενωσύνδεσμος και εκπαιδεύτηκε, η Τζένι, είναι επεμβατική. Τι σημαίνει αυτό το πράγμα για να καταλάβετε. Η αυτή μπορεί να μπαίνει μέσα και να κάνει το λεγόμενο μπλοκ. Και ετοιμάσαμε και ένα χώρο εδώ για να κάνουμε κλινική πόνου. Ένα μηχάνημα χρειάζεται μόνο. Ξέρετε πόσα λεφτά είναι το μηχάνημα. Αγελάσατε, 80.000 ευρώ. Ετοιμάσαμε το χώρο, μάλλον με όλη τα σχέδια όλα. Αν πάτε στην επόμενη σελίδα, θα δείτε ότι βγήκαμε και προσφορά στις 6 του Ιουλίου. Το 12. Ολοκληρώθηκαν οι προσφορές 14 του Σεπτέμβρη. Υπέβαλαν 7 άτομα. 7 εταιρείες. Έλεξαν τα δημόσια έργα, τέσσερις 7 εταιρείες, βρήκαν ότι η μια είναι καλύτερη, δεν ξέρω ποια. Έμαθα τελικά από την Βουλή το ποσό πριν λίγες μέρες, ήταν ανέγραφο στην Βουλή, ότι είναι, θα στήριζε 3.900.000 μαζί με το ΦΠΑ. Κάπου 3.200.000 θα στήχιζε το έργο, ενώ τούτοι μας έλεγαν προηγουμένως 6-7 εκατομμύρια, ήταν 3 εκατομμύρια το εγώ. Και επήγε μετά, όταν μια προσφορά ολοκληρωθεί, πηγαίνει στο Συμβούλιο Προσφορών. Εκεί εγκρίθηκε. 31 το Οκτώβρη, εστάλει και επιστολή στο Υπουργείο Οικονομικό, το 12 μιλάμε, να αποδεσμεύσει το κονδύλι που ήταν εγκεκριμένο για να ξεκινήσουν τα έργα. Δηλαδή, ξέρετε πόσα ήταν το ποσό, 500.000 μόνο. Ήταν η προκαταβολή. Ο κύριος Χαρλής, που ήταν πρόεδρος, ήταν στην Τράπεζα Κύπρου και πρόεδρος του Αντικαρκυνικού, και έγινε και υπουργός υγείας, οικονομικό, αρνήθηκε να υπογράψει. Όταν το έμαθα εγώ, δυστυχώς λίγο αργά, έτρεξα, πήγα στο προεδρικό, βρήκαμε τον κύριο Χριστόφ, και λέμε το και το. Έγινε έξω φρενό, φώναξε τον Σαρλί, ετσακώθηκε μαζί του, με διαβεβαιώνουν άλλοι υπουργοί που ήταν μέσα, σακωδίκαση, και πήγε στις 6 του Δεκέμβρη το 12, στην Βουλή και είπε, κύριοι, έκαναμε ένα λάθος και πρέπει θα δώσουμε ποτούτα τα 15 εκατομμύρια που είναι για αναπτυξιακά έργα, θα δώσουμε 9 εκατομμύρια για να γίνουν τα δύο ογκολογικά, ένα στη Λευκοσία και ένα στη Λεμεσού. Μόλις το έμαθα εγώ αυτόν, ευτυχώς πάλι με ενημέρωσε ο φίλος μας ο Περδίκης, μόλις το έμαθα τούτο το πράγμα εγώ, του λέω, ρε Γιώργο, μα ένα λεπτό, τούτος είπε το στην Βουλή προφορικά, όταν πήγαινε να παρουσιάσει τον προπολογισμό για το 2013. Τούτο το προφορικά παρπατά, θα λέμε όχι. Πρέπει να μπει μέσα στους προπολογισμούς του κράτους. Οπότε τρέχω ξανά, βρίσκω ΑΚΕ, ΕΔΕΚ, Ευρωκό και οικολόγους, και κάνουμε μια τροποποιητικό νομοσχέδιο ότι εντάσσεται στον προπολογισμό του κράτους και ονομάζεται πλέον ακτινοθεραπευτικό. Και αν πάτε, θα το δείτε μέσα στα έγγραφα που ζητήθηκε αυτό το πράγμα. Εγκρίθηκε από την Βουλή, να το, στη σελίδα 54. Εγκρίθηκε, έγινε το νομοσχέδιο και εγκρίθηκε με 51 ψήφους και 1 κατά. Ξέχασα να σας πω ότι το 12
Το 11, το Δεκέμβρη, στο 16 το Δεκέμβρη το 11, εγκρίθηκε ο προπολογισμός για το προπολογισμός του κράτους για το 13 με 41 ψήφους υπέρ και έναν εναντίον της Στέλλας Κυριακίδου. Το 12 που πήγαμε για το 13 ψηφίστηκε με 51 ψήφους υπέρ και ένα κατά της Στέλλας Κυριακίδου. Εγκρίθηκε το κονδύλι. Μετά από φασαρίες της Στέλλας Κυριακίδου εμπλοκαρίστηκε το λεγόμενο σταύρωμα, εσταυρώθηκε το ποσό, γιατί λένε, είναι προεκλογικά τώρα και επειδή είναι και τέλος του χρόνου, να το δούμε με το νέο έτος. Εγκρίθηκε. 17 του Γενάρη το 2013 πήγαμε ξανά στην Βουλή για να αποδεσμευτεί το κονδύλι και θα δείτε εδώ τα έγγραφα αποδέσμευσης που το Γενικό Εισαγγελέα κλπ. Έχονται όλα τα έγγραφα. Εκεί μας έγινε μια μεγάλη κομπίνα, το καταλάβουμε εκ των υστέρων. Όταν πηγαίνεις για μια αποδέσμευση, πηγαίνεις στην Επιτροπή Οικονομικών. Και πράγματι τα έγγραφα από το Προεδρικό, από το Υπουργείο Οικονομικό, έλεγα να εξεταστεί από την Επιτροπή Οικονομικών της Βουλής. Όταν πήγαν εκεί, ο κύριος Τσόλας που πήρε αμέσως προαγωγή τώρα, έγινε ο διευθυντής του Γραφείου Υπουργικού Συμβουλίου και τώρα έκαναν το και μέρα του Υπουργικού Συμβουλίου των Πολιτικών Τράπεζας Κύπρου. Έλα Γιώργο, έλα, έχει εδώ. Έστεισε μας τι και είπε να μην πάει στην Επιτροπή Οικονομικών, να πάει στην Ολομέλεια. Γιατί, εγώ το ξέρω, ύστερα άτομα. Γιατί στην Ολομέλεια, στην Επιτροπή Οικονομικών είναι 11 οι βουλευτές. 3 είναι του συναγερμού, 2 του δίκο, 5. Τούτοι είναι τούτοι που είναι εναντίον μας. 3 του ΑΚΕ, έναν οικολόγη, έναν το Ευρωκό και έναν η ΕΔΕΚ. 6. Άρα με τους 6 υπέρ μας θα εγκρίνεται. Και είπαν να πάει στην Ολομέλεια. Και το στείλα στην Ολομέλεια. Δυστυχώς εμάθαμε το, ο Γιώργος έμαθε το, εκαλέσαν τον η ώρα 12.30 το μεσημέρι και ήταν στη συζήτηση και έστειλε μου μήνυμα, μου λέει «Χρήστο, εξετάζονται τώρα». Δεν μπορούσα να τρέξω πλέον να κάνω τίποτα και εσύ ήταν στην Ολομέλεια. Στην Ολομέλεια λοιπόν, δυσίδικο εσταυρώσαντο. Με τη δικαιολογία ότι μετεκλογικά θα το δούμε. Μετεκλογικά τώρα πάμε στα μετεκλογικά. Είδαμε ότι κάτι δεν πάει καλά. Και πήγα και είδα όλους τους αρχηγούς των κομμάτων και όλους τους υποψήφιους. Ένας που δεν μετεχόταν ήταν ο Αναστασιάδης. Με πολλές φασαρίες τελικά έστειλα του μια επιστολή και του λέω «Κύριε Αναστασιάδη, λυπούμε που δεν θέλει να μετεχτείς, αλλά σας ενημερώνω ότι θα ξεκινήσω απεργία έξω από τα γραφεία του προεκλογικού σου γραφείου». Οπότε μου στέλνει μια επιστολή στη σελίδα 49. Θα δείτε κάτω-κάτω την επιστολή του κύριου Αναστασιάδη. «Αγαπητέ μου Χρήστο», είμαι αγαπητός, ξέρετε, κάποτε. «Αγαπητέ μου Χρήστο, όλα όσα λέει η στρατηγική του καρκίνου, τα αποδεχόμαστε και θα γίνει. Αυτά 5 Δευτέρου το 2013. 1 Μαρτίου γίνεται πρόεδρος της Δημοκρατίας. 8 Μαρτίου και βάζουν
των Υπουργών Υγείας, που να πω και αιτιολογία για τούτο, όταν ήταν στο Γενικό Νοσοκομείο Διευθυντής Κλινικής, ήταν παράλληλα ο ίδιος ήταν και αντιπρόεδρος της ΠΑΣΥΚΗ, τον γιατρό δηλαδή, τον κυβερνητικό. Μαζί με τον Σταύρο έφτιαξαν και φωνάζανε ότι είναι εγκληματίες, είναι δολοφόνοι, ότι τρώει τα ριάλια, η Τράπεζα Κύπρου και άλλα. Έχω τα φυλάμενα, ένα από το επόμενο περιοδικό να είναι τούτα όλα τα λόγια τους. Και έπρεπε να γίνει το κρατικό ογκολογικό. Μόλις ευκήκε στις 8 του μηνός, κάνει ανακοίνωση, δεν θα γίνει. Στέλνουμε το μήνυμα να πάμε να το δούμε. Μόνο που δεν ήθελε να με δέρει, που εγώ επέμενα να γίνει ογκολογικό. Αυτά όσον αφορά την προϊστορία. Να πούμε τώρα και τα οικονομικά. Η Τράπεζα Κύπρου έπιασε μέχρι σήμερα γύρω στα 280 εκατομμύρια για να κάνει προσφορά. Είναι φιλανθρωπικό. Πώς έγινε το ογκολογικό της Τράπεζας Κύπρου, ξέρετε? Το 1991, επί Βασιλείου, βρέθηκε ότι η Τράπεζα Κύπρου έκανε παγκαποχές όσον αφορά το χώρο εισοδήματος. Και αμέσως εφωνάξαν και τη είπαν, έλα εδώ, 3 εκατομμύρια πρόστιμο και να πληρώσεις τούτα που έκλεψες. Λέει, η τράπεζα να χάσω την καλή μου φήμη, να κάνουμε, να το αλλάξουμε, να το πάμε κάπως αλλιώς. Και αποφασίστηκε, αντί να είναι πρόστιμο, να το ονομάσουμε δωρεάν και να κάνουμε ένα ρεύμα. Και αποφασίσαμε να κάνουμε ογκολογικό. Εκεί εννοώ ότι και εγώ ενθουσιάστηκα τότε. Τότε ήμουνα, τότε ξεκίνησα το Καραϊσκάκιο, και ενθουσιάστηκα που θα κάνουμε ένα ογκολογικό. Δεν τα ξέρατε να μου ήταν από πίσω όμως. Εγώ. Αυτό το 92 γράφτηκε ένα έγγραφο, το οποίο μέσα έχω πολλές παραλλαγές που έγιναν εκ των υστέρων των εγγράφων. Κάθε λίγο δηλαδή η τράπεζα πήγαινε και έλεγε να κάνουμε να τα διορθώσουμε και ο τάδε, διορθώσουμε το τάδε. Τελικά τι διορθώθηκε? Έβαλα τρεις όρους. Πρώτο, απαγορεύεται στην κυβέρνηση να έχει δικό της οικολογικό. Το λεγόμενο περιδιπλών υπηρεσιών. Δεύτερο, στο ΔΙΝΕΚΕΣ θα πληρώνει η κυβέρνηση όλα τα έξοδα που ορίζει η τράπεζα. Παιδιά, θα δείτε το εγγραφό μέσα, το έχω το εγγραφό αυτό μέσα. Και θα δείτε ότι το Διοικητικό Συμβούλιο της Τράπεζας Κύπρου, το οποίο αποτελείται από τρεις της Τράπεζας Κύπρου, που λίγο και απαταιώνες που φωνάζουμε τώρα ήταν μέσα στο Ειδικό Συμβούλιο της Τράπεζας Κύπρου. Τρεις, ένας, και προσέξτε την παγκαποκιά, ύστερα την κατάλαβα εγώ, ένας που το Προεδρικό, παραπάνω στο Τσόλα, ένας που το Υπουργείο Οικονομικό, εντούτος που εγκρίνει τα ριάλια, ένας που το Υπουργείο Υγείας, που κάνει τον έλεγχο δηλαδή, και είναι οι εκάστοτε γενικοί διευθυντές. Λοιπόν, με αποτέλεσμα και κοινή αποδοχή ο πρόεδρος. Ποιος έμπηκε πρώτος πρόεδρος? Μιχαλάκης Τριανταφυλλίδης. Αδελφός του Σόλωνα Τριανταφυλλίδη, που ήταν της Τράπεζας Κύπρου, πατέρας της Στέλλας Κυριακίδου. Αντιλαμβάνεστε τώρα την αγάπη της Στέλλας για να μην γίνει κρατικό ογκολογικό. Τα οικονομικά συμφέροντα. Βάει, βάει. Ξέρετε ότι έχουμε τα χημεία με τόσες υποδομές, τόσα μηχανήματα, ξοδέψαμε τόσα εκατομμύρια ευρώ να τα φέρουμε.
τόσο προσωπικό και τις αναλύσεις του στο Ογκολογικό της Τραπεζής Κύπρου τις στέλνει σε ιδιωτικά χημεία και πληρώνει πάρα πολλά λεφτά. Να σου πω εγώ, έχω στα δαμέσια. Και δεν τις στέλνει στα ιδιωτικά χημεία. Έναν 800, έναν 800 παρακαλώ. Για τις αναλύσεις. Έναν 800 για τις αναλύσεις. Μάλιστα. Σε ιδιώτες, λοιπόν. Σε ιδιώτες. Θέλετε και άλλα. Μας καταστάκιο πληρώνει τα κυβέρνηση. Εκεί δεν είναι. Όταν στέλνει τράπεζα εκεί, τα κάνουμε, μας τα πληρώνει. Όλα η κυβέρνηση. Όλα η κυβέρνηση. Και είναι εκτός, εκτός των λογαριασμών. Τώρα, για να καταλάβετε κάτι, εάν πάτε, για να δείτε τώρα, διότι προσπαθήσατε να εξαπατήσουν και τους βουλευτές πριν λίγες μέρες. Αν πάτε στη σελίδα 52. Εδώ είναι από το ίντερνετ και είναι πόσα γυάλια κάνει η Τράπεζα Κύπρου κάθε χρόνο. Εδώ θα δείτε ότι έχουμε μέχρι το 11. 128 καλημέρα, αλλά προσέξτε έναν αριθμό. Το 2007 ήταν 12 εκατομμύρια λίρες, δηλαδή κάτω από τα 20 εκατομμύρια. Το 2008 έγινε ξαφνικά 22 εκατομμύρια. Το 2009 24,5. Το 2010 27. Το 2011 38. Το 2012 31,5, εκτός τις αναλύσεις που κάνει και πληρώνει τα έξτρα το κράτος, εκτός που δεν το λένε πουθενά, εκτός, παρακαλώ, το φαγητό. Κάθε μέρα το κρεμό της Τράπεζας Κύπρου πιάνει τα φαγητά πρωί, μεσημέρι, βράδυ από το μαγειρίο του Μακάριου. Τα φάρμακα, δεν εμείς που τα πληρώνουμε. Ναι, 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 τώρα να το πούμε και εκείνο. Να το πούμε και εκείνο. Λοιπόν, εκτός τώρα, το φαγητό, ξέρετε, είναι περίπου 40 ασθενείς που έχει μέσα περίπου, δηλαδή ο θάλαμος τους, χωρίς 40. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ, να πάρουμε 10-12 ευρώ κόστος στο φαγητό πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Όχι, και τα παλιά που τους γιούς δεν έρχεται. Ρε, μα, ένα άλλο που λέω τώρα. Έτσι χοντρά. Το κόστος για κάθε φαΐ. Τα τρία φαγητά λέω εγώ. Ένα άλλο που προσπαθώ να πω εγώ και προτρέχει η διανοία σου. Περίμενε να δει, ρε, μου πάρε. Όταν είναι 10 περίπου ευρώ, επί 40 άτομα σημαίνει 400 ευρώ την ημέρα. Κόστος στο κράτος για φαγητό επί 365 μέρες σημαίνει ανάμιση εκατομμύριο των χρόνων έξτρα τα οποία δεν φαίνονται πουθενά. Πουθενά δεν φαίνονται. Επίσης αν πάτε τέλεια κάτω θα δείτε μια σημείωση δική μου κέρδος με κόκκινα γράμματα εδώ. Κάθε χρόνο έχει κέρδος. Πού πήγαινε, γιατί δεν φαίνονται στους δακαιμούς. Του ήταν ένα κέρδη. Παραδείγματος χάρη, το 2010 λέει 2.147.000 κέρδη. Φιλανθρωπικό ίδρυμα, παρακαλώ. Ο Γιώργος, ο Περδίκης, έκαμε μία επιστολή και λέει, κύριε, θέλω να μας πείτε πόσα πληρώνεται η Τράπεζα Κύπρου. Εστείλαν τους 4 Δεκέμβρη, είναι η επόμενη σελίδα, 53. Εστείλαν του μια επιστολή, παρόσαν την στην Βουλή, που λέει πηγαίνετε τώρα, ανοίξετε το έτσι, για να δείτε, γιατί έκανα τις σελίδες με τέτοιον τρόπο, για να πηγαίνετε. Το 2008 λέει, επιάσανε μόνο 11.960.000 η χορηγία από την κυβέρνηση. Καλά η Τράπεζα Κύπρου γιατί λέει ότι είναι 22 εκατομμύρια και αν πάτε στη συνέχεια θα δείτε πόσα είναι το
2009, το 2010 και το 2012. Και αν πάτε εδώ αντίστροφα θα δείτε ότι τα μισά αναφέρουνε. Και γιατί έστειλαν στην Βουλή με τα μισά ριάλια παρακαλώ, να το έγραφω. Να και το άλλο που δημοσιεύεται στο ίντερνετ. Εμπήκα μέσα να το επιβεβαιώσω εγώ σήμερα ότι υπάρχει. Υπάρχει και εγώ και σήμερα. Λοιπόν, πώς γίνεται ρε παιδιά να δηλώνει ο Υπουργός ότι 12 εκατομμύρια του δώσαμε ενώ 24 που τους έδωσε. Και πώς γίνεται. Πώς γίνεται και λέει παρακάτω, έστειλε και η Γενική Ελέκτρια. Ευρύκα και τι λέει η Γενική Ελέκτρια. Και λέει πέραν αυτό έχουμε και τα αναλύσεις. Πώς γίνεται να υπάρχουν και αναλύσεις έξτρα και να το λέει. Επίσης ο Γιώργος ζήτησε κάτι. Παιδιά, ελάτε έχει μια καρέκλα. Ο Γιώργος ζήτησε κάτι. Να μου πείτε πόσοι είναι οι μισθοί ενός εκάστοτε μέσα. Και η απάντηση, αν πάτε εδώ, ότι οι μισθοί λέει είναι σύνολο 9.430.000. Ακούστε να σας πω κάτι. Το σύνολο λέει έχει 199 προσωπικό και πιάνει το σύνολο 9.400.000. Πέστε μου σε παρακαλώ, μια καθαρίστρια που πιάνει 800 με 1000 ευρώ πιάνει το ίδιο ποσό που πιάνει ο γιατρός. Ξέρεις τι κάνανε. Αλλά να το κάνουμε και τη διαίρεση έτσι. Αν κάνετε τη διαίρεση το 9.400.000 δια του 199, θα βρείτε ότι πιάνουν κάπου, αν θυμάμαι καλά, 47.000 το χρόνο. Μέσον όρο, οι καθαρίστριες, οι τηλεφωνήτριες, οι νοσηλεύτριες κλπ. Ξέρετε γιατί δεν το λένε. Ακούστε τώρα. Ακούστε τώρα. Ένας γιατρός, ογκολόγος, είναι ειδικότητα. Το Υπουργείο Υγείας είναι Α11-4. Δηλαδή αυτή τη στιγμή είναι κάπου 30.000 το χρόνο. Αντίστοιχα, στην Τράπεζα Κύπρου ξεκινούνε πόσα? 16.000. Όχι, ξεκινούνε λίγο πιο κάτω. Κατά αναλογία είναι 16.000, αλλά ξεκινούν με 85.000. 80-85.000. Οι γιατροί. Ακούστε παρακάτω. Η διευθύντρια, ο διευθυντής μιας κλινικής είναι Α16. Δηλαδή αυτή τη στιγμή είναι γύρω στις 70-80.000 το χρόνο. Εκεί μέσα ξέρετε πόσα είναι. 220.000. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας πιάνει 125.000. Ξέρετε πόσα πιάνει ο διευθυντής του Οικονομικού της Τράπεζας Κύπρου, ο κύριος Σαμάτης. 240.000. Εκτός τα έξτρα. Ξέρετε ποια είναι τα έξτρα. Να αρχίσω να λέω. Πρώτο. Αυτά που δίνει η Τράπεζα Κύπρου. Δηλαδή, τι εννοώ. Ασφάλεια, δάνεια κλπ. Τώρα έλει, δεν ξέρω αν θα δει τώρα. Έξτρα όμως, ακούστε τώρα παιδιά. Και αν έχετε κάποιον απεδό που έστειλε, που έχει συγγενή καρκινοπαθή, που πάει στον κουλευό της Τράπεζας Κύπρου, θέλω να σηκώσει το χέρι και να πει ότι αυτός ο καρκινοπαθής, ο συγγενή μου, έστειλαν τον έκαμε εγχείρηση στην τάδε κλινική, ιδιωτική, στον τάδε γιατρό να κάνει μια εξέταση και στον τάδε να κάνει μια εξέταση. Ξέρετε γιατί. Προβίδιες. Και η έκπληξη μου εμένα, η έκπληξη μου εμένα ήταν όταν μια γιατρός, η Τίνα Πασαλάρη, που εργαζόταν στον κορυφό της Τράπεζας Κύπρου για χρόνια, αγανάκτησε από το σύστημα και δώστηκε να φύγει. Επειδή έκαμε μια κλινική,
μια ιδιωτική κλινική και έκαμε ένα δικό της γραφείο και παρήγγειλε ένα κουβούκλιο. Το κουβούκλιο είναι τούτο που βάλουν τα φάρμακα μέσα να το κάνουν διάλυση και πρέπει να είναι κλειστό, με αέρα κλπ. Αυτό είναι 14.000. Ένα κουβούκλιο καλής ποιότητας. Επαρήγγειλε μια κοπέλα και πήγαινε βρε το χειρουργό, τους χειρουργούς της κλινικής. Του λέει, παιδιά, είμαι τόσους μήνες δαμέ. Και μου στείλετε έναν ασθενή και εμένα και έχετε υπόψη σας ότι το 70% των καρκινοπαθών είναι πρώτα από την εγχείρηση, δηλαδή φαίνεται ότι είναι καρκινοπαθής από την εγχείρηση. Δηλαδή περνούν από εγχείρηση το 70% των καρκινοπαθών. Άρα... Χειρουργός είναι αυτό που είναι. Άρα... Σε καθοδηγήσει. Μάλιστα. Άρα, λέει, μα κοίταξε να δεις, εσύ διάνουν 400 ευρώ για κάθε ασθένη που σας στέλνω. Μπορεί να σου στέλνω. Πες μου, που ποιον ταμείο στέλνει η Τράπεζα Κύπρου, των προηγών εννοώ, καιρώνει. Οκεί, να πω για τα φάρμακα, παιδιά. Από για τις προμηθείες. Ας πούμε μόνο ένα τελευταίο περιστατικό. Ήμουνα σε ένα συνέδριο στο Inter College, τώρα Λευκοσία, πώς το λένε. Ναι, και ήρθα και το φαρμακευτική της κυβέρνησης, τον κολεγό της Τράπεζας Κύπρου, είμαστε κάποιοι σύνδεσμοι, κάποιοι ανθρώποι εκεί, ήταν γεμάτη αίθουσα και εκεί βγήκε αυτός της φαρμακευτική της κυβέρνησης και λέει, μίλησε για το cost and value, δηλαδή ποιο είναι το κόστος μιας θεραπείας και ποιο είναι το αποτέλεσμα. Και λέει πρέπει να έχουμε κάτι υπόψη, cost and value. Και εξήγησε. Είχαμε έναν περιστατικό τελευταία, λέει, που επέμεναν κάποιοι χωρίς να τους κατονομάζει, να κάνουμε μια πειραματική θεραπεία που στήριζε 125.000. Έκαμα μας πολλούς καυκάες, έκαμαμε. Στήριζε μας 125.000. Ξέρετε πόσο να έζησε? 15 μέρες. 3 μήνες. Εβασανίστηκε ακόμα 3 μήνες. Έτσι κύριε Χάρη του λέει. Ήταν ο Χάρης ο Καραλάμπους στον κολεγό της Τράπεζας Κύπρου. Γέλιον ο Χάρης. Γέλιον ο Χάρης. Το λοιπόν, όταν βγήκαμε έξω, είσαι και κάτι φαρμακευτικές εταιρείες και κανένα γνωστό μου, λέω, ρε, μα δεν μπορεί. Κύριε Άντρε, λέω, 45.000 προμήθεια. Μα είναι για να δικαιολογούν και το κλινικές έρευνες και τα κουτιά που κάνουν για τον Asian. Μάλιστα. 45.000 προμήθεια, παρακαλώ. Φανταστείτε τώρα στα 100 εκατομμύρια που είναι για φάρμακα, τι προμήθειες έχει. Εγώ, μάλλον όχι εγώ, μια Γερμανίδα, και το έχω σε έναν προηγούμενο περιοδικό, κατήγγειλε ότι η European Donna, αυτή ήταν η υπεύθυνη της European Donna Γερμανία και ήταν ευρωβουλευτής. Εκατήγγειλε στην Βουλή, την Ευρωβουλή και έχουν όλα τα αυτά και τα δημοσίευσα και τη φωτογραφία της Στέλλα της Κυριακή του δημοσίευσα. Έλεγε ότι η European Donna το 86% των εισοδημάτων της είναι από φαρμακευτικές εταιρείες και από εταιρείες που κάνουν μηχανήματα. Γι' αυτό να ακούετε και την κυρία Στέλλα Κυριακή του, γιατί δεν φέρετε το τάδε φάρμακο, γιατί δεν βάζει το τάδε φάρμακο, γιατί πρέπει να κάνει την προμήθεια. Γιατί δεν φέρνετε του νέου τύπου για το μαστογραφούς, γιατί έχουμε την προμήθεια. Εάν πάτε τώρα, που αναφέρθηκα τέλεια στην αρχή, να σας πω τη σελίδα. Σελίδα 4. Έχω μια σημείωση εδώ. Είναι από το ίντερνετ. Ποια είναι τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, παρακαλώ, διαβάστε να δείτε εδώ αυτή τη σημείωση.
Τα μέλη του Ειδικού Συμβουλίου, εκτός τους 3-3-1 που είπαμε προηγουμένως, είναι Γιώργο Μαρντόνα, αντικαρκυνικός Πασικάφ. Η φίλη μου η Μαρία έστειλε μου εχθές μια πρόσκληση να τη δω. Θέλεις τι λέει η πρόσκληση? Γιώργο Μαρντόνα, Πασικάφ και αντικαρκυνικός, μαζί με τον κολεγό της Τράπεζας Κύπρου, με το γεγονός των 15 χρόνων που τη δημιουργία του κολεγού δημιουργήθηκε το Μάρτιν του 1998 ελειτουργήσε. Με τη λειτουργία λέει θα κάνουν εκδηλώσεις κλπ. Για θέλουν ένα αντιπυρετό στον καιρό, αν ξέρας είναι έτσι πράγμα. Τώρα πεινώ Αντρέου ότι θα κάνουν σε όλες τις πόλεις. Θα γυρίσουν όλες τις πόλεις για να κάνουν διαλέξεις. Και να πω και το άλλο δεν μπορεί να γίνει. Όλοι μαζί, ενωμένοι, χέρι δηλαδή, χεράκι, ενωμένοι. Όλα τα παιδιά μαζί. Ωραία. Γι' αυτό να πω και τον αντικαρτηρικό, τον βασικά και κύριο Παντώνα να λένε συνέχεια ένα σωρό ψέμα. Εκείνο που δεν έχει άλλο συνδέσμους, ούτε στην πουλή να τους καλούν, ούτε πουθενά, δεν παράγουν ένα βαριάλι συνδέσμοι, εγώ δεν το καταλάβω. Ναι. Και στείλανε και μια επιστολή στην Ευρώπη, ότι εγώ είμαι ψεύτης. Και ευτυχώς που την Ευρωπαϊκή Ένωση δεν στείλα μου την επιστολή και τους έστειλα και έγγραφα. Και στο τέλος, έκτοτε καλούμε, επί 5 φορές ως τώρα, και θα πάμε με το δικηγόρο μας τον Παρασκευά, στις 20 του Φεβρουάρη ξανακαλέσαμε και θα ξαναπάω. Εκατήγγειλα αυτή τη δυσοδεία, στις 15 του Ιούλη στη Τρόικα. Μου λέει, μα κύριε Ανδρέου, είναι δυνατόν τα πράγματα. Εγώ ό,τι έλεγα και το έγραφω. Ό,τι έλεγα και το έγραφω. Ό,τι έλεγα και το έγραφω. Πήρα τους 150 σελίδες έγραφα. Φυσικά τα πλήστανε στα ελληνικά. Μου λέει, θα τα εξετάσουμε. Πράγματι, ύστερα από λίγο καιρό με πήρε μια Ελληνίδα από την Ευρωπαϊκή Ένωση, από την Τρόικα, και μου είπε, κύριε Ανδρέου, με μελετήσαμε τα όλα σου τα έγγραφα, έμειναμε έκπληκτοι, αλλά δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτε, λέει, εμείς σαν Τροϊκά, γιατί το άρθρο 168 της Συνθήκης